Μάθημα 1. Comfort Foods. Τους αγαπώ. Είναι τόσο ανακουφιστικά. Έχετε δοκιμάσει ποτέ μιλόπιτα? Ναι, έχω. Υπάρχει κάτι τόσο νοσταλγικό στο ζεστό, γλυκό άρωμα της φρεσκοψημένης μιλόπιτας. Απολύτως. Ο συνδυασμός τρυφερών μήλων και νυφάδας κρούστας είναι απλά καταμάχητος. Και είναι ακόμα καλύτερο όταν σερβίρεται ζεστό με μια μπάλα παγωτό βανίλια από πάνω. Ναι. Αυτή η αντίθεση ζεστής πίτας και κρύου παγωτού δημιουργεί μια απολαυστική εμπειρία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι το τέλειο επιδόρπιο για συγκεντρώσεις και ειδικές περιστάσεις. Επιπλέον, η παρασκευή μιλόπιτας μπορεί να είναι μια διασκεδαστική δραστηριότητα για κοινή χρήση με φίλους ή οικογένεια. Οριστικά. Το ψήσιμο μαζί μπορεί να δημιουργήσει υπέροχες αναμνήσεις απολαμβάνοντας νόστιμες λιχουδιές. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα ψησίματος σύντομα. Θα ήθελα πολύ να ετοιμάσω λίγη μιλόπιτα μαζί. Μάθημα 2. Περιπέτειες στο βουνό. Είχα επίσης την ευκαιρία να περπατήσω μέσα από καταπράσινα βουνά και να συναντήσω σπάνια άγρια ζωή, κάτι που ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχει κάτι πραγματικά ξεχωριστό στο να περιτριγυρίζεσαι από τη φύση και να βλέπεις την ομορφιά της από πρώτο χέρι. Απολύτως. Το ζωντανό πράσινο και ο καθαρός αέρας αναζωογονούν πραγματικά το πνεύμα, και η εντόπιση μοναδικών ζώων το κάνει ακόμα πιο αξέχαστο. Ναι. Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν διαφορετικό κόσμο, όπου όλα νιώθουν γαλήνια και ζωντανά ταυτόχρονα. Συνάντησα μερικά σπάνια πουλιά που είχα δει μόνο σε ντοκιμαντέρ και ένιωσα σουρεαλιστικό να τα βλέπω στο φυσικό τους περιβάλλον. Εκπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια συγκινητική στιγμή. Θα ήθελα πολύ να ζήσω αυτό το είδος περιπέτειας και να μάθω περισσότερα για την άγρια ζωή. Σίγουρα αξίζει τον κόπο. Κάθε πεζοπορία φέρνει νέες εκπλήξεις και η αίσθηση της ολοκλήρωσης μετά την επίτευξη μιας κορυφής είναι απαράμιλη. Μπορώ να φανταστώ. Επιπλέον, η εκπληκτική θέα από την κορυφή είναι η τέλεια ανταμοιβή για όλη αυτή την προσπάθεια. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο όμορφος είναι ο πλανήτης μας και τη σημασία της διατήρησης αυτών των φυσικών χώρων. Μάθημα 3. Αξέχαστα σ' όλο ταξίδια. Θα τα έχω υπόψη μου. Ποιο είναι το πιο αξέχαστο σ' όλο ταξίδι σας? Θα ήθελα να ακούσω για την εμπειρία σας. Το πιο αξέχαστο σ' όλο ταξίδι μου ήταν στο Κιώτο της Ιαπωνίας. Ο συνδυασμός αρχαίων ναών και σύγχρονης ζωής στην πόλη κόβει την ανάσα. Ακούγεται απίστευτο. Το να ταξιδεύετε μόνοι σας πρέπει να σας έδωσε την ελευθερία να εξερευνήσετε με το δικό σας ρυθμό και να βυθιστείτε πραγματικά στον πολιτισμό. Ναι, ήταν λυτρωτικό. Μπορούσα να περάσω ώρες περιπλανόμενος στους γαλήνιους κήπους και να επισκέπτομαι εκπληκτικά ιερά χωρίς καμία βιασύνη. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να μπορείτε να αφιερώνετε χρόνο και να απολαμβάνετε κάθε στιγμή όταν ταξιδεύετε μόνοι. Απολύτως. Επιπλέον, συνάντησα μερικούς καταπληκτικούς ντόπιους που μοιράστηκαν ιστορίες για τον πολιτισμό τους, γεγονός που έκανε την εμπειρία ακόμα πιο πλούσια. Αυτό ακούγεται σαν ένας φανταστικός τρόπος για να συνδεθείτε με τον τόπο και τους ανθρώπους του. Δοκίμασες κάποιο μοναδικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Ναι. Απόλαυσα παραδοσιακά πιάτα όπως ράμεν και λιχουδιές με γεύση ματσό, που ήταν απόλαυση για τους γευστικούς μου κάλικες. Εκπληκτική επιτυχία. Ακούγεται σαν ένα ταξίδι γεμάτο με αξέχαστες αναμνήσεις και γευστικές εμπειρίες. Μάθημα 4. Τέχνη ακουαρέλας. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους τέχνη σας αρέσει να δημιουργείτε? Λατρεύω τις ακουαρέλες. Δημιουργούν τόσο όμορφα, απαλά εφέ.
Οι ακουαρέλες είναι καταπληκτικές. Έχουν ένα μοναδικό τρόπο ανάμειξης χρωμάτων που μπορεί να προκαλέσει διαφορετικά συναισθήματα σε έναν πίνακα. Ακριβώς. Η ρευστότητα των υδατογραφιών επιτρέπει τόση δημιουργικότητα και είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως κάθε στρώμα μπορεί να αλλάξει το συνολικό κομμάτι. Ναι. Θεωρώ ότι η εργασία με ακουαρέλες μπορεί να είναι και προκλητική και ανταποδοτική, ειδικά όταν επιτυγχάνεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Απολύτως. Είναι σαν ένας χορός ανάμεσα στον έλεγχο και τον αυθορμητισμό. Μερικές φορές τα καλύτερα αποτελέσματα προέρχονται από απροσδόκητες σταγόνες και μείγματα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ένα μέσο που ενθαρρύνει τον πειραματισμό και μου αρέσει το πως κάθε πίνακας λέει μια διαφορετική ιστορία. Έχετε δημιουργήσει κάποια κομμάτια για τα οποία είστε ιδιαίτερα περήφανοι? Ναι. Πρόσφατα ζωγράφισα ένα τοπίο που απαθανάτησε ένα ηλιοβασίλεμα και τα χρώματα έγιναν υπέροχα. Αυτό ακούγεται εκπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να δω τα έργα τέχνης σας και πως εκφράζεστε μέσα από τις ακουαρέλες. Μάθημα 5. Επιβεβαίωση κράτησης. Σίγουρος. Απλώς φέρτε τον αριθμό αναφοράς της κράτησής σας για να τα παραλάβετε όταν φτάσετε και όλα θα είναι έτοιμα για εσάς. Αυτό ακούγεται ξεκάθαρο. Είναι πάντα χρήσιμο να έχετε τα πάντα οργανωμένα για μια ομαλή διαδικασία check-in. Απολύτως. Έχοντας τον αριθμό αναφοράς σας διασφαλίζει ότι όλα τα στοιχεία σας είναι σωστά, καθιστώντας την άφιξή σας χωρίς προβλήματα. Ναι. Είναι ωραίο να γνωρίζεις ότι οι προετοιμασίες είναι προσεκτικές, επιτρέποντάς σου να χαλαρώσεις και να απολαύσεις περισσότερο το χρόνο σου. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για διαμονή σε ξενοδοχείο είτε για δραστηριότητα, η προετοιμασία μπορεί να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι τα μικρά πράγματα που κάνουν μεγάλη διαφορά, ειδικά όταν ταξιδεύετε. Και αν έχετε ειδικά αιτήματα, φροντίστε να τα αναφέρετε κατά το check-in. Συχνά προσπαθούν να καλύψουν τις ανάγκες των επισκεπτών. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Θα το έχω υπόψη μου για να διασφαλίσω ότι η διαμονή μου είναι όσο το δυνατόν πιο ευχάριστη. Τέλειος. Είμαι σίγουρος ότι θα περάσετε φανταστικά και ανυπομονώ να τα ακούσω όλα. Μάθημα 6. Στοχασμοί της πρωτοχρονιάς. Υποθέτω ότι είναι απλώς κοινή λογική, αλλά ο μεγαλύτερος λόγος για τον οποίο μου αρέσει η πρωτοχρονιά είναι η αίσθηση του φρέσκου ξεκινήματος. Απολύτως. Είναι μια στιγμή που οι άνθρωποι αναλογίζονται την περασμένη χρονιά και θέτουν νέους στόχους για τη χρονιά που έρχεται, κάτι που είναι τόσο κίνητρο. Ναι. Η ιδέα να ξεκινήσουμε εκ νέου μπορεί να μας εμπνεύσει να κάνουμε θετικές αλλαγές στη ζωή μας, είτε μεγάλες είτε μικρές. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι αναζωογονητικό να σκεφτόμαστε όλες τις δυνατότητες που φέρνει μια νέα χρονιά και πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε. Και το να γιορτάζετε με φίλους και οικογένεια δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας που κάνει την περίσταση ακόμα πιο ξεχωριστή. Οριστικά. Η κοινή χρήση ελπίδων και αποφάσεων μπορεί να ενισχύσει βαθύτερες συνδέσεις και υποστήριξη μεταξύ των αγαπημένων προσώπων. Επιπλέον, οι γιορτές και οι παραδόσεις γύρω από την πρωτοχρονιά προσθέτουν στον ενθουσιασμό και τη χαρά της γιορτής. Ναι. Κάθε πολιτισμός έχει το μοναδικό του τρόπο να υποδέχεται το νέο έτος, γεγονός που καθιστά συναρπαστικό να μαθαίνεις για διαφορετικές παραδόσεις. Ας φροντίσουμε να αγκαλιάσουμε το πνεύμα της πρωτοχρονιάς και να κουβαλάμε αυτή τη θετική ενέργεια όλο το χρόνο. Μάθημα 7. Η σημασία του αλούρου. Η Ήπειρος φιλοξενεί έναν μεγάλο κόκκινο βράχο γνωστό ως Αλούρου, ο οποίος στέκεται επιβλητικά στην έρημο και είναι σχεδόν ένας ιερός τόπος. Ναι, το Αλούρου είναι ένα τόσο εμβληματικό ορόσημο. Η πλούσια πολιτιστική του σημασία για τους ηθαγενείς της Αυστραλίας το κάνει ακόμα πιο ξεχωριστό. Ακριβώς.
Είναι σύμβολο της κληρονομιάς και της σύνδεσής τους με τη γη, και η επίσκεψή τους μπορεί να είναι μια βαθιά εμπειρία. Απολύτως. Ο τρόπος που αλλάζει χρώμα σε διαφορετικές ώρες της ημέρας είναι απλά μαγευτικός. Ναι. Παρακολούθηση του ηλιοβασιλέματος πάνω από το Άλουρου είναι ένα θέαμα που κόβει την ανάσα που λατρεύουν πολλοί ταξιδιώτες. Και είναι σημαντικό να σέβεστε τις πολιτιστικές πρακτικές και παραδόσεις που σχετίζονται με τον ιστότοπο κατά την επίσκεψή σας. Οριστικά. Η κατανόηση των ιστοριών και των πεποιθήσεων που συνδέονται με το Άλουρο ενισχύει την εμπειρία και ενθαρρύνει την εκτίμηση για τη γη. Θα ήθελα πολύ να το επισκεφτώ και να μάθω περισσότερα για την ιστορία και τη σημασία του από πρώτο χέρι. Αυτό θα ήταν ένα αξέχαστο ταξίδι, βυθιζόμενοι στη φύση και στον πολιτισμό. Μάθημα 8. Ιστορική μόδα. Όταν επισκέφθηκα το μουσείο, μπορούσα να δω τα πάντα από το παρελθόν. Υπήρχαν ρούχα που πραγματικά με έκαναν να αναρωτιέμαι για τις ιστορίες τους. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε πώς έχει εξελιχθεί η μόδα με την πάροδο του χρόνου και τι αντιπροσωπεύουν αυτά τα ρούχα. Ακριβώς. Δεν ξέρω πώς φορούσαν οι άνθρωποι κάποια από αυτά τα ρούχα. Έμοιαζαν τόσο περίτεχνα και άβολα με τα σημερινά πρότυπα. Ναι. Η μόδα τότε συχνά έδινε προτεραιότητα στην αισθητική έναντι της άνεσης, η οποία είναι αρκετά διαφορετική από τις σημερινές τάσεις. Δικαίωμα. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι κοινωνικοί κανόνες και αξίες επηρέασαν τα στυλ ένδυσης σε όλη την ιστορία. Απολύτως. Κάθε κομμάτι λέει μια ιστορία, αντικατοπτρίζοντας τον πολιτισμό και την εποχή από την οποία προήλθε, η οποία είναι τόσο μαγευτική. Μου αρέσει το πως τα μουσεία μπορούν να μας μεταφέρουν σε διαφορετικές εποχές και να μας δώσουν μια ματιά στη ζωή των προγόνων μας. Ναι. Είναι μια μεγάλη υπενθύμηση για το πόσο μακριά έχουμε φτάσει και τη δημιουργικότητα που έχει διαμορφώσει τον κόσμο μας. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε άλλο μουσείο σύντομα. Υπάρχει πάντα κάτι νέο να ανακαλύψεις. Μάθημα 9. Καθημερινές προκλήσεις. Υπάρχει πάντα κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσει. Φαίνεται ότι έχει πολλά στο μυαλό του τελευταία. Ναι, μπορεί να είναι συντριπτικό όταν η ζωή φέρνει τόσες πολλές προκλήσεις ταυτόχρονα. Είναι σημαντικό να βρίσκουμε τρόπους αντιμετώπισης. Ακριβώς. Μερικές φορές, και μόνο η συζήτηση γαμαγιώτα αυτό μπορεί να βοηθήσει να ελαφρύνει το φορτίο και να προσφέρει κάποια σαφήνεια. Απολύτως. Η υποστήριξη από τους φίλους και την οικογένεια μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά σε δύσκολες στιγμές. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να δημιουργηθεί μια ισορροπία μεταξύ της διαχείρισης των ευθυνών και της αφιέρωσης χρόνου για αυτοφροντίδα. Ναι. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους και στη βελτίωση της συνολικής ευεξίας. Και τα Οριστικά. μικρά διαλύματα κατά τη διάρκεια της Ας ημέρας φροντίζουμε να μπορούν να ελέγχουμε παρέχουν ο τον ένας τον νοητικό άλλον χώρο που τακτικά. απαιτείται για την αποτελεσματικότερη Μπορεί να είναι αντιμετώπιση χρήσιμο των να μοιραστούμε προκλήσεων. αυτό που περνάμε. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στα σκαμπανεβάσματα της ζωής. Μάθημα 10. Σχεδιασμός δραστηριοτήτων. Σίγουρος. Μπορώ να το ερευνήσω για εσάς. Υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες που θα θέλατε να κάνετε εκεί κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Ναι, θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κάποια πεζοπορία και ίσως ακόμη και μερικές πολιτιστικές εμπειρίες για να βυθιστώ πραγματικά στον τοπικό τρόπο ζωής. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Η πεζοπορία προσφέρει εκπληκτική θέα και μια ευκαιρία να συνδεθείτε με τη φύση. Ακριβώς. Και η ενασχόληση με πολιτιστικές δραστηριότητες θα μου επιτρέψει να μάθω περισσότερα για τις παραδόσεις και την ιστορία του τόπου. Μπορώ να αναζητήσω ξεναγήσεις που συνδυάζουν τόσο πεζοπορία όσο και πολιτιστικές εμπειρίες, κάτι που μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για εξερεύνηση. Αυτό θα ήταν τέλειο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στον προγραμματισμό αυτού. Κάνει την όλη διαδικασία λιγότερο αποθαρρυντική.
Κανένα πρόβλημα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα σας βοηθήσω να δημιουργήσετε μια διαδρομή που εξισορροπεί την περιπέτεια και την πολιτιστική ανακάλυψη. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ να δω ποιες δραστηριότητες μπορούμε να συμπεριλάβουμε. Θα είναι ένα αξέχαστο ταξίδι. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να συμπεριλάβουμε πολλές ευκαιρίες για διασκέδαση και εξερεύνηση. Μάθημα 11. Σχέδια δείπνου. Θα ήθελες να δείπνήσεις στο δωμάτιο απόψε? Θα μπορούσε να είναι ένας άνετος τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Σίγουρος. Τι θα θέλατε να έχετε για δείπνο? Είμαι ανοιχτό σε προτάσεις, αλλά λαχταράω κάτι εγκάρδιο. Τι θα λέγατε να παραγγείλετε μερικά ζυμαρικά? Είναι πάντα ανακουφιστικό και υπάρχουν τόσες πολλές νόστιμες επιλογές για να διαλέξετε. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω ένα καλό φετουτσίνι αλφρέιντο ή ίσως μια πικάντικη σάλτσα αερομπαϊέιτα. Και οι δύο επιλογές ακούγονται νόστιμες. Θα μπορούσαμε επίσης να προσθέσουμε μια ωραία σαλάτα στο πλάι για να εξισορροπηθεί. Ναι. Μια φρέσκια σαλάτα θα ήταν τέλεια, ειδικά με λίγο ψωμί με κρούστα. Ας ελέγξουμε το μενού και ας δούμε αν έχουν κάποια ειδικά πιάτα απόψε που πρέπει να δοκιμάσουμε. Καλή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος για το άνετο δείπνο μας. Θα είναι ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε μαζί. Απολύτως. Μετά από μια κουραστική μέρα, η απόλαυση του καλού φαγητού και η παρέα ο ένας του άλλου ακούγεται τέλεια. Μάθημα 12. Ιστορία του Χάλιφαξ. Πρωτεύουσα για τη Νέα Σκωτία είναι το Χάλιφαξ και άρχισε να φέρνει αγγλόφωνους απίκους λόγω των απειλών από τους Γάλλους. Αυτό είναι σωστό. Το Χάλιφαξ έπαιξε κρίσιμο ρόλο στην πρώιμη απικιακή ιστορία του Καναδά, λειτουργώντας ως στρατηγικό στρατιωτικό φυλάκιο. Ναι. Η τοποθεσία ήταν ιδανική για άμυνα ενάντια στις γαλλικές επιθέσεις και γρήγορα εξελίχθηκε σε έναν πολυσύχναστο οικισμό. Είναι συναρπαστικό πως τα ιστορικά γεγονότα διαμορφώνουν την ανάπτυξη των πόλεων και τους πολιτισμούς τους. Απολύτως. Ο συνδυασμός πολιτισμών στο Χάλιφαξ σήμερα αποτελεί απόδειξη της πλούσιας ιστορίας του και των επιρροών που το διαμόρφωσαν. Επιπλέον, η εξερεύνηση των ιστορικών τοποθεσιών στο Χάλιφαξ, όπως η Ακρόπολη και η Προκυμαία, δίνει μια ματιά στο παρελθόν του. Συμφωνώ. Είναι μια όμορφη πόλη με τόσα πολλά να προσφέρει, από την ιστορία της μέχρι τη ζωντανή καλλιτεχνική σκηνή της. Οριστικά. Θα ήθελα πολύ να το επισκεφτώ και να μάθω περισσότερα για το πώς εξελίχθηκε το Χάλιφαξ με τα χρόνια. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια στιγμή. Νομίζω ότι θα απολαύσαμε και οι δύο να εξερευνήσουμε την ιστορική του σημασία. Μάθημα 13. Ξενάγηση στο δωμάτιο. Αυτό ακούγεται λογικό. Μπορείτε να μας δείξετε το deluxe δωμάτιο πριν αποφασίσουμε. Θέλω να βεβαιωθώ ότι ανταποκρίνεται στις προσδοκίες μας. Φυσικά. Το deluxe δωμάτιο προσφέρει όμορφη θέα και περισσότερο χώρο, κάτι που θα μπορούσε να κάνει τη διαμονή μας ακόμα πιο ευχάριστη. Τέλειος. Εκτιμώ που μπορώ να δω πρώτα το δωμάτιο. Βοηθά να διασφαλίσουμε ότι κάνουμε τη σωστή επιλογή. Ναι. Είναι σημαντικό να νιώθουμε άνετα και χαλαρά στο χώρο που θα μείνουμε, ειδικά για μια απόδραση. Ακριβώς. Μου αρέσει η ιδέα να έχω μια ωραία θέα για να ξυπνάω κάθε πρωί. Και οι επιπλέον ανέσεις στο deluxe δωμάτιο θα μπορούσαν πραγματικά να βελτιώσουν την εμπειρία μας κατά τη διάρκεια της διαμονής μας. Συμφωνώ. Ας το ελέγξουμε και ας δούμε αν έχει όλα όσα ψάχνουμε. Ναι. Ανυπομονώ να δω αν είναι τόσο υπέροχο όσο το φαντάζομαι. Πάμε. Είμαι ενθουσιασμένος να ρίξω μια ματιά. Μάθημα 14. Ιστορία των μεταφορών.
Παλιά χρησιμοποιούσαν άλογα για μετακίνηση, κάτι που φαίνεται τόσο διαφορετικό από το πώς ταξιδεύουμε τώρα. Ναι, είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσο εξαρτημένοι ήταν οι άνθρωποι στα άλογα για τα πάντα, από τις καθημερινές μετακινήσεις έως τα μακρινά ταξίδια. Ακριβώς. Τα άλογα ήταν απαραίτητα για το εμπόριο, τα ταξίδια, ακόμη και τη γεωργία, διαμορφώνοντας την κοινωνία με βαθιές τρόπους. Και σκεφτείτε τον δεσμό που είχαν οι άνθρωποι με τα άλογά τους. Δεν ήταν απλώς ζώα, αλλά έμπιστοι σύντροφοι. Είναι αλήθεια. Η σχέση μεταξύ ανθρώπων και αλόγων υπήρξε σημαντική σε όλη την ιστορία. Επιπλέον, με τη σύγχρονη τεχνολογία, είναι απίστευτο να βλέπεις πως οι μεταφορές έχουν εξελιχθεί τόσο γρήγορα. Ναι. Από άμαξες με άλογα μέχρι αυτοκίνητα και τρένα, οι εξελίξεις έχουν αλλάξει εντελώς τον τρόπο με τον οποίο κινούμαστε. Αναρωτιέμαι τι είδους προκλήσεις αντιμετώπισαν τότε σε σύγκριση με τις ανέσεις που έχουμε σήμερα. Είναι ένα υπέροχο θέμα για συζήτηση. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε τους σημερινούς τρόπους μεταφοράς μας. Μάθημα 15. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Μου αρέσει να αφιερώνω μια στιγμή για να χαλαρώσω πριν ξεκινήσει η εργάσιμη μέρα. Πώς είναι το πρόγραμμα εργασίας σας μόλις ξεκινήσετε? Συνήθως έχω ένα αρκετά γεμάτο πρόγραμμα, αλλά θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να αφιερώνω λίγο ήσυχο χρόνο τα πρωινά. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή στρατηγική. Το να ξεκινήσετε τη μέρα σας ήρεμα μπορεί να δώσει θετικό τόνο για όποιες προκλήσεις περιμένουν. Απολύτως. Προσπαθώ να κάνω διαλογισμό ή να απολαμβάνω ένα φλιτζάνι καφέ ενώ προγραμματίζω τις εργασίες μου για την ημέρα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Βοηθάει να έχετε καθαρό μυαλό πριν ξεκινήσετε τη δουλειά. Ναι. Και διαπιστώνω ότι αφιερώνοντας λίγο χρόνο για τον εαυτό μου το πρωί με κάνει πιο παραγωγικό όλη την ημέρα. Συμφωνώ. Ένα ειρηνικό ξεκίνημα μπορεί να κάνει τη διαφορά στην αντιμετώπιση της λίστας των υποχρεώσεών σας με ενέργεια. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την έβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ εργασίας και αυτοφροντίδας. Ας φροντίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να διατηρήσει αυτή την ισορροπία καθώς προχωράμε στις πολυάσχολες μέρες μας. Μάθημα 16. Ώρα ταμείου. Τέλειος. Νομίζω ότι αυτό καλύπτει τα πάντα στη λίστα. Ας κατευθυνθούμε στο ταμείο για να ολοκληρώσουμε τις αγορές μας. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως φαίνονται όλα όταν τα έχουμε όλα μαζί. Απολύτως. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βλέπουμε τις επιλογές μας να ζωντανεύουν, ειδικά αφού σχεδιάζουμε τα πάντα. Συμφωνώ. Επιπλέον, το check-out σημαίνει ότι είμαστε ένα βήμα πιο κοντά στο να απολαύσουμε τα νέα μας αντικείμενα. Ναι. Ανυπομονώ να χρησιμοποιήσω όλα όσα επιλέξαμε. Αισθάνεται σαν μια μικρή ανταμοιβή για τις προσπάθειές μας. Ακριβώς. Και μόλις φτάσουμε στο σπίτι, μπορούμε να αρχίσουμε να οργανώνουμε και να ρυθμίζουμε τα πάντα. Ας φροντίσουμε να κρατήσουμε τις αποδείξεις μας, σε περίπτωση που χρειαστεί να κάνουμε οποιασδήποτε ανταλλαγές αργότερα. Καλή ιδέα. Μου αρέσει πάντα να παρακολουθώ τις αγορές μου για λόγους προϋπολογισμού. Εντάξει, πάμε να ολοκληρώσουμε αυτή την περιπέτεια αγορών. Μάθημα 17. Απόδραση στην παραλία της πόλης. Σίγουρος. Τι γίνεται με την εξερεύνηση μιας κοντινής παραλιακής πόλης, μπορεί να είναι ένα αναζωογονητικό διάλειμμα από τη συνηθισμένη μας ρουτίνα. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μια παραλιακή πόλη προσφέρει μια τέτοια χαλαρωτική ατμόσφαιρα, και μου αρέσει ο ήχος των κυμάτων. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχουν συνήθως τόσες πολλές διασκεδαστικές δραστηριότητες για να κάνετε, όπως το κολύμπι, η ηλιοθεραπεία ή η κολύμβηση στην παραλία. Ναι.
Και η δοκιμή τοπικών θαλασσινών σε ένα παραλιακό εστιατόριο είναι πάντα απόλαυση. Απολύτως. Τα φρέσκα θαλασσινά μεθέα στον ωκεανό ακούγονται ως ο τέλειος τρόπος για να απολαύσετε μια μέρα στην παραλία. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να χαλαρώνουμε στην άμμο, να απολαμβάνουμε τον ήλιο και να απολαμβάνουμε νόστιμο φαγητό. Ας δούμε μερικές κοντινές παραθαλάσσιες πόλεις και ας δούμε τι έχει να προσφέρει καθεμία για μια διασκεδαστική ημερήσια εκδρομή. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτή την απόδραση και κάνω μερικές υπέροχες αναμνήσεις. Και εγώ. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 18. Ανοιχτό για ερωτήσεις. Είναι χαρά μου. Εάν έχετε περισσότερες ερωτήσεις, μη διστάσετε να ρωτήσετε ανά πάσα στιγμή. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την προθυμία σας να βοηθήσετε. Κάνει πραγματικά διαφορά όταν κάποιος είναι διαθέσιμος να απαντήσει σε ερωτήσεις. Απολύτως. Πιστεύω ότι η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για να διασφαλίσουμε ότι όλα κυλούν ομαλά. Ναι. Είναι ωραίο να γνωρίζω ότι μπορώ να επικοινωνήσω αν χρειαστώ περαιτέρω διευκρίνηση ή βοήθεια. Οριστικά. Είμαι πάντα στην ευχάριστη θέση να μοιραστώ πληροφορίες και να βοηθήσω με όποιον τρόπο μπορώ. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Κάνει την όλη διαδικασία να αισθάνεται πιο διαχειρίσιμη και λιγότερο εκφοβιστική. Χαίρομαι που το ακούω. Ας κρατήσουμε ανοιχτούς τους δρόμους επικοινωνίας καθώς προχωράμε. Ναι. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όποιες προκλήσεις προκύψουν. Απολύτως. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε και να πετύχουμε σπουδαία πράγματα. Μάθημα 19. Καιρό Σαββατοκύριακου. Έχετε ιδέα για τον καιρό αυτό το Σαββατοκύριακο? Άκουσα ότι μπορεί να είναι ηλιόλουστο και ζεστό, ιδανικό για πικνίκ. Ναι. Έλεγξα την πρόγνωση νωρίτερα και φαίνεται ότι έχουμε έναν όμορφο καιρό, ιδανικό για υπαίθριες δραστηριότητες. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μια ηλιόλουστη μέρα στο πάρκο θα ήταν ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τη φύση. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να συγκεντρώσετε μερικούς φίλους και να κάνετε ένα υπέροχο πικνίκ μαζί. Ακριβώς. Μπορούμε να ετοιμάσουμε μερικά σνακ, ποτά και ίσως ακόμη και ένα φρίσμπι για διασκεδαστικά παιχνίδια. Ναι. Αυτό θα έκανε μια απολαυστική μέρα, γεμάτη με καλό φαγητό και γέλιο. Ας οριστικοποιήσουμε τα σχέδια μας και ας βεβαιωθούμε ότι όλοι μαζί για το πικνίκ αυτό το Σαββατοκύριακο. Οριστικά. Ανυπομονώ να απολαύσω τον ήλιο και να απολαύσω ποιοτικό χρόνο με φίλους. Και εγώ. Θα είναι ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Μάθημα 20. Εξερεύνηση χόμπι. Έχετε δοκιμάσει κάποια άλλα χόμπι τελευταία? Έχω αρχίσει επίσης να μαθαίνω πώς να παίζω κιθάρα, και ήταν μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να μάθω ένα όργανο, αλλά ποτέ δεν έκανα το βήμα. Τι σας ενέπνευσε να ξεκινήσετε? Πάντα μου άρεσε η μουσική και σκέφτηκα ότι ήταν καιρός να αποκτήσω μια δεξιότητα που θα μπορούσα να απολαμβάνω για τα επόμενα χρόνια. Αυτό είναι ένα μεγάλο κίνητρο. Η μουσική μπορεί να είναι μια υπέροχη διέξοδος για δημιουργικότητα και έκφραση. Πώς το βρίσκεις? Είναι πρόκληση, αλλά κάθε μικρή πρόοδος μοιάζει με νίκη, ειδικά όταν καταφέρνω να παίξω ένα τραγούδι που αγαπώ. Μπορώ να φανταστώ. Το να μάθετε κάτι νέο μπορεί να είναι λίγο τρομακτικό, αλλά ακούγεται ότι απολαμβάνετε πραγματικά το ταξίδι. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ένας φανταστικός τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα, απλά να ξεφύγετε και να χαθείτε στη μουσική.
Ακούγεται θεραπευτικό. Θα ήθελα να σε ακούσω κάποια στιγμή να παίζεις. Ίσως θα μπορούσε να με εμπνεύσει να ξεκινήσω το δικό μου μουσικό ταξίδι. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να εξερευνήσουμε τα χόμπι μας. Κάνει την εμπειρία ακόμα πιο διασκεδαστική. Μάθημα 21. Συμβουλές για το περιεχόμενο τροφίμων. Σκεφτόμουν συμβουλές για τη δημιουργία ελκυστικού περιεχομένου φαγητού και μια σημαντική συμβουλή είναι να λέτε μια ιστορία με κάθε πιάτο. Ακούγεται σαν μια φανταστική προσέγγιση. Η κοινή χρήση του φόντου και της έμπνευσης πίσω από μια συνταγή μπορεί πραγματικά να συνδεθεί με το κοινό. Ακριβώς. Οι άνθρωποι λατρεύουν να γνωρίζουν το ταξίδι πίσω από το φαγητό τους, είτε πρόκειται για οικογενειακές παραδόσεις είτε για προσωπικά πειράματα στην κουζίνα. Ναι. Προσθέτει βάθος στο περιεχόμενο και το κάνει πιο σχετικό, προσκαλώντας τους θεατές να ασχοληθούν με την ιστορία. Και η προβολή της διαδικασίας μαγειρέματος, με όλες τις μικρές ιδιορυθμίες και προκλήσεις, μπορεί να κάνει το περιεχόμενο να αισθάνεται αυθεντικό και ελκυστικό. Απολύτως. Είναι εκείνες οι πραγματικές στιγμές που έχουν απήχηση στους θεατές, κάνοντας τους να νιώθουν ότι είναι μέρος της εμπειρίας. Επιπλέον, οι συμβουλές και τα κόλπα κατά το μαγείρεμα μπορούν να προσφέρουν αξία και να κάνουν το κοινό να επιστρέφει για περισσότερα. Υπέροχο σημείο. Δεν πρόκειται μόνο για το τελικό πιάτο, αλλά και για τη διδασκαλία και την ανταλλαγή γνώσεων στην πορεία. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες για το δικό μας περιεχόμενο τροφίμων. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά ξεχωριστό μαζί. Μάθημα 22. Τακτικό check-in στο γυμναστήριο. Γεια σου, έχεις παρακολουθήσει τη ρουτίνα του γυμναστηρίου σου τελευταία? Προσπάθησα να παραμείνω συνεπής, αλλά μπορεί να είναι δύσκολο μερικές φορές. Ναι, έκανα το καλύτερο δυνατό. Μερικές εβδομάδες είναι καλύτερες από άλλες, αλλά θεωρώ ότι το να έχω έναν φίλο προπόνησης με βοηθά να έχω κίνητρο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η άσκηση με κάποιον μπορεί να το κάνει πιο ευχάριστο και να βοηθήσει ο ένας τον άλλο να παραμείνουν αφοσιωμένοι. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πιο διασκεδαστικό να γιορτάζουμε μαζί μικρές νίκες, όπως να σημειώνουμε νέα προσωπικά ρεκόρ. Απολύτως. Και ακόμη και τις μέρες που δεν έχω όρεξη να πάω, το να γνωρίζω ότι κάποιος βασίζεται σε εμένα με βοηθά να κινηθώ. Ναι. Αυτή η υπευθυνότητα μπορεί να κάνει τη διαφορά στην τήρηση μιας ρουτίνας. Τι είδους προπονήσεις κάνεις τον τελευταίο καιρό? Συνδύασα την καρδίο με προπόνηση δύναμης, προσπαθώντας να κρατήσω τα πράγματα ισορροπημένα. Είναι ένας ωραίος συνδυασμός που κρατά τις προπονήσεις μου ενδιαφέρουσες. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Πρέπει επίσης να μπερδέψω τα πράγματα. Ίσως μπορέσουμε να δοκιμάσουμε μια νέα τάξη μαζί σύντομα. Θα μου άρεσε πολύ. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε δραστήριοι και να κάνουμε τη φυσική κατάσταση διασκεδαστικό μέρος της ζωής μας. Μάθημα 23. Επίσκεψη στην γκαλερί τέχνης. Αυτό ακούγεται περιπετειώδες. Σκεφτόμουν πραγματικά να πάω σε μια τοπική γκαλερί τέχνης αυτό το Σαββατοκύριακο για να δω τα νέα εκθέματα. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Οι γκαλερί τέχνης μπορούν να προσφέρουν τέτοιες μοναδικές εμπειρίες και προοπτικές για τη δημιουργικότητα. Ακριβώς. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να προκαλεί συναισθήματα και να λέει ιστορίες με τρόπους που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν. Ναι. Επιπλέον, είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για τους καλλιτέχνες και τα κίνητρά τους πίσω από κάθε κομμάτι. Απολύτως. Ορισμένες γκαλερί φιλοξενούν ακόμη και διαδραστικές συνεδρίες όπου μπορείτε να συναντήσετε τους καλλιτέχνες και να κάνετε ερωτήσεις. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Η ενασχόληση με τους καλλιτέχνες μπορεί να προσφέρει μια βαθύτερη κατανόηση της δουλειάς και των τεχνικών τους. Ας προγραμματίσουμε να πάμε μαζί. Θα είναι μια διασκεδαστική εκδρομή για να εξερευνήσετε την καλλιτεχνική σκηνή και να ανακαλύψετε νέες εμπνεύσεις. Είμαι μέσα.
Ανυπομονώ να δω τι εκτίθεται και να βυθιστούμε στον κόσμο της τέχνης. Κι εγώ. Θα είναι μια ευχάριστη εμπειρία και ανυπομονώ. Μάθημα 24. Σημείο συνάντησης. Μεγάλος. Υπάρχει σημείο συνάντησης ή πρέπει να βρεθούμε στο χώρο σας? Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα συντονιστούμε σωστά. Η συνάντηση στο χώρο μου ακούγεται ωραία. Θα μας δώσει την ευκαιρία να συζητήσουμε και να προετοιμαστούμε πριν βγούμε. Τέλειος. Θα φέρω μερικά σνακ για να τα απολαύσουμε όσο προγραμματίζουμε τη μέρα μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα μικρό σνακ κάνει πάντα τον προγραμματισμό πιο ευχάριστο. Ακριβώς. Επιπλέον, θα μας βοηθήσει να διατηρήσουμε την ενέργειά μας για όποιες περιπέτειες έχουμε. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος με τα σχέδια μας και ανυπομονώ να δω τι θα κάνουμε μαζί. Θα είναι διασκεδαστικό να συλλέγουμε ιδέες και να αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας μαζί. Απολύτως. Ας βεβαιωθούμε ότι τα έχουμε όλα έτοιμα για μια συναρπαστική μέρα μπροστά. Ανυπομονώ. Ας την κάνουμε μια ξέχαστη έξοδο. Μάθημα 25. Γιορτή του Λίπας. Στην Οτάβα, υπάρχουν πολλές τουλίπες και μερικοί άνθρωποι πηγαίνουν εκεί μόνο για να δουν όλες τις όμορφες ανθίσεις κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ. Ναι. Το φεστιβάλ του Λίπας είναι μια υπέροχη γιορτή της Άνοιξης, με ζωντανά χρώματα και εντυπωσιακές οθόνες. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πως αυτά τα λουλούδια μεταμορφώνουν το τοπίο, δημιουργώντας μια εκπληκτική θέα για όλους τους επισκέπτες. Λατρεύω το πως το φεστιβάλ όχι μόνο αναδεικνύει την ομορφιά των τουλίπες, αλλά και γιορτάζει τους πολιτιστικούς δεσμούς με την Ολλανδία. Απολύτως. Η ιστορία πίσω από το φεστιβάλ προσθέτει τόσο πολύ βάθος στην εμπειρία, καθιστώντας το ακόμα πιο ξεχωριστό. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για οικογένειες και φίλους να συναντηθούν και να απολαύσουν την ύπαιθρο. Οριστικά. Νομίζω ότι η συμμετοχή στο φεστιβάλ θα ήταν ένας ευχάριστος τρόπος για να καλωσορίσουμε το ζεστό καιρό. Ναι. Ας κάνουμε σχέδια για επίσκεψη φέτος. Ανυπομονώ να δω τις τουλίπες σε πλήρη άνθηση. Είμαι ενθουσιασμένος. Θα είναι μια όμορφη μέρα γεμάτη χρώμα και χαρά. Μάθημα 26. Έδρα των Ηνωμένων Εθνών. Το μεγαλύτερο που μπορεί να βρεθεί οπουδήποτε είναι τα Ηνωμένα Έθνη, τα οποία έχουν την έδρα τους στη Νέα Υόρκη, συγκεντρώνοντας ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Ναι, είναι ένα τόσο σημαντικό μέρος για τη διπλωματία και τη διεθνή συνεργασία, καθιστώντας το κέντρο για παγκόσμιες συζητήσεις. Ακριβώς. Ο ΟΗΕ διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στην αντιμετώπιση ζητημάτων όπως η διατήρηση της ειρήνης, τα ανθρώπινα δικαιώματα και η βιώσιμη ανάπτυξη. Θαυμάζω πως στοχεύει στην προώθηση του διαλόγου και της κατανόησης μεταξύ των διαφορετικών εθνών, προσπαθώντας για έναν καλύτερο κόσμο. Απολύτως. Η επίσκεψη στα κεντρικά γραφεία θα ήταν συναρπαστική. Βλέποντας τις αίθουσες συνελεύσεων και τις αίθουσες συνεδριάσεων θα ήταν εμπνευσμένο. Ναι. Θα ήταν απίστευτο να παρακολουθήσουμε από πρώτο χέρι τις προσπάθειες που γίνονται για την αντιμετώπιση παγκόσμιων προκλήσεων. Νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι στη Νέα Υόρκη και να συμπεριλάβουμε στο δρομολόγιο μας μια επίσκεψη στον ΟΗΕ. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Θα ήταν μια ουσιαστική εμπειρία και για τους δυο μας. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε. Ανυπομονώ να εξερευνήσω έναν τόσο σημαντικό θεσμό. Μάθημα 27. Street Food Delights. Το νόστιμο street food είναι ένα από τα κυριότερα σημεία των ταξιδιών. Αχ, ζηλεύω πολύ. Ποια ήταν μερικά από τα αγαπημένα σας?
Δοκίμασα τόσα πολλά καταπληκτικά πιάτα, αλλά τα πικάντικα τόκοους από έναν τοπικό πολιτή πραγματικά μου έκλεψαν την παράσταση. Ακούγεται απίστευτο. Το street taco είναι πάντα απαραίτητο. Οι γεύσεις μπορεί να είναι τόσο ζωντανές και αυθεντικές. Ναι. Και η ατμόσφαιρα ενώ τα τρώτε στο δρόμο προσθέτει στην εμπειρία, με όλους τους ήχους και τις μυρωδιές τριγύρω. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να απολαμβάνετε φαγητό στη φασαρία μιας πολυσύχναστης αγοράς. Απολύτως. Μου άρεσαν επίσης τα φρέσκα φρούτα. Το μάγκο με τσίλι ήταν ένας απολαυστικός συνδυασμός. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Μου αρέσει όταν οι πλανόδιοι πολιτές προσφέρουν μοναδικές ανατροπές σε κλασικές γεύσεις. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε την κουλτούρα και την κουζίνα ενός τόπου μέσω του street food του. Ας βάλουμε στόχο να δοκιμάσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα street food στην επόμενη ταξιδιωτική μας περιπέτεια. Μάθημα 28. Μετρώντας αντίστροφα. Θα μου πούν να μετράω αντίστροφα από το 10, αλλά νομίζω ότι θα πω μόνο 10, 9 και ίσως σταματήσω εκεί. Αυτό είναι αστείο. Είναι ενδιαφέρον πως η αντίστροφη μέτρηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε διάφορες καταστάσεις, όπως η ηρεμία των νεύρων πριν από μια παρουσίαση. Ακριβώς. Μπορεί να βοηθήσει στην εστίαση του νου και στη μείωση του άγχους, καθιστώντας το μια χρήσιμη τεχνική για πολλούς ανθρώπους. Ναι. Έχω ακούσει ότι είναι επίσης μια εξαιρετική μέθοδος για να προσγειωθείτε στη στιγμή, ειδικά σε στρεσογόνες στιγμές. Μπορώ να δω πώς θα λειτουργήσει. Σε αναγκάζει να συγκεντρωθεί σε κάθε αριθμό αντί να αφήσεις το μυαλό σου να περιπλανηθεί. Απολύτως. Ας θυμηθούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την τεχνική αν ποτέ νιώθουμε συγκλονισμένοι. Οριστικά. Είναι ένα απλό αλλά αποτελεσματικό εργαλείο που πρέπει να έχουμε στις πίσω τσέπες μας. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι είναι πάντα καλό να υπάρχουν στρατηγικές για να διαχειρίζεσαι αποτελεσματικά το άγχος. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε περισσότερες τέτοιες τεχνικές. Μπορεί μόνο να μας ωφελήσει μακροπρόθεσμα. Μάθημα 29. Εκπαίδευση ναρκοπαιδείων. Η εμπιστοσύνη είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά όταν εκπαιδεύουμε τους Αγκόλα να εργάζονται στα διάχυτα ναρκοπαίδεια και επιβλέπουμε το έργο τους. Απολύτως. Είναι ζωτικής σημασίας να αισθάνονται ασφαλείς και να υποστηρίζονται ενώ μαθαίνουν τόσο σημαντικές δεξιότητες. Ναι. Η σωστή εκπαίδευση όχι μόνο τους προστατεύει αλλά και τους δίνει τη δυνατότητα να συνεισφέρουν θετικά στις κοινότητές τους. Ακριβώς. Η εκπαίδευση και η πρακτική εμπειρία είναι απαραίτητα για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης σε τέτοια περιβάλλοντα υψηλού κινδύνου. Και το να έχουν επόπτες που είναι γνώστες και συμπονετικοί κάνουν σημαντική διαφορά στη μαθησιακή τους εμπειρία. Ναι. Ένα υποστηρικτικό περιβάλλον τους ενθαρρύνει να κάνουν ερωτήσεις και να αναζητούν βοήθεια όταν χρειάζεται. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως η εμπιστοσύνη και η εκπαίδευση μπορούν να βοηθήσουν στη μετατροπή της ζωής σε δύσκολες καταστάσεις. Πράγματι. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στη δημιουργία ασφαλέστερων κοινοτήτων και ενός λαμπρότερου μέλλοντος για όσους έχουν πληγεί από τις νάρκες ξηράς. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε αυτές τις σημαντικές εκπαιδευτικές πρωτοβουλίες και να υποστηρίζουμε όσους εργάζονται επί τόπου. Μάθημα 30. Συζητήσεις πληρωμών. Σύμφωνος. Τι θα λέγατε για το πρόγραμμα πληρωμών? Ας συζητήσουμε ένα παράθυρο πληρωμής 30 ημερών που λειτουργεί και για τα δύο μέρη. Αυτό ακούγεται λογικό. Ένα παράθυρο πληρωμής 30 ημερών μπορεί να παρέχει αρκετό χρόνο για επεξεργασία, διατηρώντας ταυτόχρονα τις ταμειακές ροές διαχειρίσιμες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να διασφαλίσετε ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα για να αποφύγετε τυχόν παρεξηγήσεις αργότερα. Ναι,
Η σαφής επικοινωνία σχετικά με τους όρους πληρωμής μπορεί να ενισχύσει τη σχέση εργασίας μας και να οικοδομήσει εμπιστοσύνη. Απολύτως. Και η τεκμηρίωση όλων μπορεί να βοηθήσει στην προστασία και των δύο μερών σε περίπτωση διαφωνιών. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι πάντα καλύτερο να έχετε τα πράγματα γραπτώς για σαφήνεια και υπευθυνότητα. Ας ολοκληρώσουμε αυτές τις λεπτομέρειες, ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε με το έργο χωρίς καθυστερήσεις. Ναι. Θα φροντίσω να συντάξω μια επίσημη συμφωνία που θα περιγράφει το πρόγραμμα πληρωμών και άλλους σημαντικούς όρους. Τέλειος. Μόλις διευθετηθεί αυτό, μπορούμε να επικεντρωθούμε στις συναρπαστικές πτυχές του μελλοντικού έργου.